Πουκαμισάκι Πιέρ Καρτίνα. Ακούς? Πουκαμισάκι. Καναδέζικου. No. Τορόντο. Τζάξι Πράτας. Τώρα είναι Πράτας. Λοιπόν, πάμε κατά πάνω. Πάμε κατά πάνω, λέω. Πού λες, τα ακούς τι λέει. Πάμε κατά πάνω και δεν κοιτάει εσένα άμα σε κάνει βίντεο, κοιτάει κατά εκεί. Έτσι είναι μαζί. Είπα που μια πέτρα που έχει μέσα στο στόμα. Πέτρα ήταν. Λοιπόν, Κώστα. Πέσαμε, ξέρουμε τι λέει το παιδάκι. Πού πάμε τα παιδιά τώρα, ξακαλύβει. Όπα. Excuse me. Όπα. Από τα πλάγια. Συλλογικό έδραυλο. Ναι. Δεν είναι Σιζιάννη τα Αλγέρι σου λέει. Την πάντα. Τον έχει ολιάσει την παρουσία, γιατί λέει Γιώργο Μήτρος έλεγε εκείνο. Μπιλ, τι έγινε? Μπιλ, τι έγινε? Καλά είσαι? Καλά είσαι? Συγχαιρετάει. Ποια? Βασιλική. Αυτά είναι τα παιδακόπουλα. Ποια? Μερικά από αυτά. Κανένα δεν είναι από αυτό. Τι είναι η Έφη και τα άλλα είναι Αθηναϊκά. Καλώς. Τι μακριά ρε Κώστα. Ναι, Θα τον φέρω κοντά. Φέρ' τον τότε. κομμένο την κλάρα στο. Παιδιά, τι διάλογο μου κάνετε εδώ. Κοίτα. Τη γνώρισε. Κοίτα η Έφη. Πάπα. Εσύ τι usες? Ποιον ο Γιώργος? Του παππού χρώνει τα εγγόνια. Από τη Γερμανία είσαι, έτσι. Μπράβο, ναι. 2 χρόνια. 2 χρόνια, ναι. Του παππού χρόνια τα εγγόνια, ήρθε εδώ. Ναι, ο δικός μου. Δεν μου λες, γερμανικά ξέρεις? Για πες μας κάτι. Τι είναι αυτό? Τι κάνεις, μ' αρέσει το χωριό σας πολύ, πες. Πες, πες, ό,τι θέλεις πες. Hier gefällt es hier sehr schön. Es ist hier sehr schön. Τι θα πει αυτό? Εδώ είναι πάρα πολύ ωραία ο τόπος. Σε ποια πόλη Γερμανία? Λοιπόν, ό,τι θα σε ρωτάω θα μου λες στα γερμανικά. Πόσο θα κάτσεις εδώ? 2 Tage. Θα σε απαντήσω? Ναι, 2 Tage. μπράβο. Τι θα πει αυτό? Ακόμα 2 μέρες. Α, ναι, μιλάς ωραία ελληνικά βλέπω, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Κοίτα. Ρε παιδιά, να μου κάνει. Δεν δουλεύει. Τι δουλειά κάνει να? Κοίτα. Δεν δουλεύει Κώστα. Λοιπόν, Το Ρωμαγιάννη δεν είναι. Καλά είσαι? Δουλειά, καλά. Πού ήσουν, χαμπέλι? Καλά και εγώ. Κάνω φυλάκι. Έτασε μαμά. Δεν μπορώ να φυλάξω. έλα Βασίλη. Παπά. Δεν είναι, ξέρω εγώ τι, εδώ κάνει κρύο και φοράνε ζακέτα και λοιπά. Ναι. Και κόλπα. Και κόλπα. Στείλα μέσα και όλα. Και κόλπα. Μπαμπά, πέσε μπαμπά. Μπαμπά. Πέσε μπαμπά, πέσε μπαμπά. Άντε να πεθάνει ο Άγιος Πέτρος. Μπαμπά.
Μπαμπά. Ναι. Άρα τι είπες στην ακακία εκεί πέρα. Το παίρνει και θα το κάνει και αυτός. Μύρε. Κάνει τα παιδιά και τα Πού νομίζεις ρε παιδιά, ρε παιδιά. Μπράβο. Λοιπόν, Αλλά είναι περίπτωση. Μίτσο, καφεδάκι στην ακακία, έτσι. Μπράβο. Δεν τελείωσα, αλλά είναι μέσα. Δηλαδή μέσα τελείωσε. Ο μπλέκα πάντα. Σε αυτό μου λείπει μόνο μία δουλειά. Μίτσο, τι θέλει να πει εκεί πέρα, ρωτά. Φέρε, πού σε φέρε και ένα μου άλμπο.